Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να αλλάξεις. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να αλλάξεις. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να αλλάξεις μπαταρία. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να αλλάξεις μπαταρία σε ένα AirTag. Φυσικά πώς θα το ξανασετάρεις, τι χρειάζεται να προσέξεις και όλα αυτά τα σχετικά πράγματα τα οποία με είχατε ρωτήσει στο Instagram θα τα απαντήσουμε όλα σε αυτό το βίντεο. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε όλες τις πληροφορίες τις οποίες χρειάζεται να ξέρεις για ένα AirTag. Πόσα χρόνια κρατάει μια μπαταρία, γιατί χρόνια κρατάει, πώς αλλάζεις μια μπαταρία, τι πρέπει να προσέξεις όταν αλλάξεις την μπαταρία και το τρίτο και το τέταρτο και βασικό πράγμα, πώς λειτουργεί ένα AirTag. Θα πάρω τα πράγματα ανάποδα και θα σας εξηγήσω λίγο το πώς λειτουργεί ένα AirTag. Το AirTag λειτουργεί με GPS. Αλλά δεν έχει μέσα δικό του GPS. Το AirTag είναι ένα NFC tracker. Πώς λειτουργούν γενικότερα τα NFC tracker? Είναι μια νέα τεχνολογία την οποία απλά τη σκανάρεις και σου ανήκει το συγκεκριμένο NFC tracker. Από εκεί και μετά το AirTag έχει μια μαγιά μέσα την οποία ουσιαστικά δίνει σήμα στην κοινότητα της Apple όταν περάσει δίπλα ένα τηλέφωνο iPhone. Όταν δηλαδή στην περιοχή που το AirTag έχει εμβέλεια περάσει από δίπλα ένα κινητό τηλέφωνο, τότε το AirTag θα δώσει το στίγμα στην κοινότητα ότι το AirTag με τον τάδε σηριακό κωδικό βρίσκεται εκεί. Οπότε, αν το δικό σου AirTag με αυτό το σηριακό κωδικό είναι ενεργοποιημένο στο δικό σου iPhone, τότε θα έρθει ειδοποίηση σε σένα από την κοινότητα μέσω του Find My ότι το AirTag σου βρίσκεται εκεί. Δεν έχει real time, δηλαδή εκείνη την ώρα το που βρίσκεται. Είναι ένα NFC tracker. Κρατήστε το αυτό. Δεύτερο πράγμα που χρειάζεται να ξέρεις για τα AirTags φυσικά είναι ότι η μπαταρία τους κρατάει περίπου 2 χρόνια. Εμένα κράτησε 2 χρόνια και 3 μήνες πολύ χοντρικά. Στην αρχή το είχα μέσα στην τσάντα μου πεταμένο και μετά το έβαλα στην μηχανή μου. Στη μηχανή το είχα κατά τη σέλα για πολλά χρόνια, για 1,5 χρόνο, όχι πολλά χρόνια. Το είχα 2 χρόνια και 3 μήνες χωρίς να αλλάξω μπαταρία. Στα 2 χρόνια, 2 χρόνια και 1 μήνα άρχισε να μου βγάζει ότι η μπαταρία είναι στο κόκκινο. Από εκεί και μετά κράτησε η μπαταρία άλλους 2 μήνες στο κόκκινο. Περίμενα δηλαδή να τελειώσει τελείως η μπαταρία για να μπορέσω να έχω άποψη για να σας πω ακριβώς πόσο καιρό κράτησε. Κράτησε ακριβώς 2 χρόνια και 3 μήνες. Η μπαταρία που παίρνει το AirTag μέσα είναι η CR2032. Είναι πάρα πολύ κοινή μπαταρία, μπορείς να τη βρεις σε οποιοδήποτε κατάστημα, ακόμη και στα Jumbo, έχουν και στα IKEA, έχουν και σε οποιοδήποτε κατάστημα που πουλάει και διορθώνει ρολόγια και φυσικά μπορείς να βρεις ακριβώς την ίδια μπαταρία ακόμη και σε σούπερ μάρκετ. Οπότε γενικότερα μη σας αγχώνει ότι μπορεί να μην την βρείτε. Η μπαταρία ανοίγει πάρα πολύ εύκολα, απλά στρίβεις το AirTag προς την δεξιά πλευρά και με το που το στρίψεις βγαίνει το χρυσό, το ασημί καπάκι. Μόλις βγει το ασημί καπάκι, βγαίνει και η μπαταρία από εμέσα και είναι αυτή εδώ. Εγώ ήδη την έχω αλλάξει γιατί όπως σας είπα είμαι ο Γιώργος από το μέλλον. Μόλις ακουμπώσεις μέσα την μπαταρία κάνει τον κλασικό ήχο των AirTag και η μπαταρία σου πλέον είναι μέσα τοποθετημένη. Αυτά λίγο πολύ για το AirTag. Το πώς λειτουργεί, πόσο κρατάει η μπαταρία, αλλά και το πώς μπορείς να την αλλάξεις. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε το βίντεο για να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες. Μπαταρία λοιπόν όπως σας είπα είναι 2032, έτσι. Λοιπόν, CR2032 το γράφει και πάνω στην μπαταρία άμα τσεκάρετε. Την αφήνω στην άκρη και τώρα πάμε να πιάσουμε το AirTag μας. Το AirTag λοιπόν είναι πάρα πολύ εύκολο να ανοίξει, δεν χρειάζεται να κάνεις απολύτως τίποτα, απλά να αγγίξεις και να το στρίψεις προς την, όπως το βλέπετε, δηλαδή προς την κάτω πλευρά. Τώρα όπως και να το πιάσεις, έτσι. Άμα το ακουμπήσεις, όπως και να το ακουμπήσεις, πρέπει ουσιαστικά να σκουντίξεις το δεξί σου χέρι προς την αριστερή πλευρά. Οπότε θα κάνει ένα τάκ και πέφτει. Να δούμε και πώς είναι μέσα το AirTag. Το AirTag έχει αυτήν εδώ τη μορφή μέσα. Πλαστικό. Και το καπάκι του είναι έτσι. Το καπάκι του είναι αλουμινένιο. Γεια. Τώρα αυτό πλέον είναι άχρηστο, οπότε παίρνουμε την καινούρια την μπαταρία. Αυτά δεν τα χρειαζόμαστε. Και παίρνουμε τη νέα την μπαταρία λοιπόν που είναι εδώ. Και την βάζουμε. Ήδη ακούστηκε.
Παίρνουμε λοιπόν το iPhone μας, ανοίγουμε, πηγαίνουμε στο Find My και χωρίς να κάνω τίποτα το AirTag είναι ήδη σεταρισμένο. Αυτό που χρειάζεται να ξέρεις λοιπόν είναι ότι από τη στιγμή που έχεις ένα AirTag μέσα στο κινητό σου, δεν χρειάζεται να το σετάρεις πάλι από την αρχή. Παλιότερα σας είχα κάνει βίντεο το πώς αλλάζεις μπαταρία στο AirTag κατά το ενδιάμεσο γύρω στον 1 χρόνο περίπου, πριν 1 χρόνο το είχα κάνει αυτό το βίντεο και είχα ανοίξει το καπάκι για να βγάλω την μπαταρία. Και ξανά έβαλα φυσικά την ίδια μπαταρία για να δω πόσο θα κρατήσει στο τέλος. Έτσι λοιπόν, όταν άνοιξα εγώ την μπαταρία και την ξανά έβαλα μέσα, το AirTag έκανε ξανά επανεκκίνηση. Μάλλον έχουν κάνει κάποιο update τώρα και δεν χάνει το σήμα αυτό καθεαυτό, γιατί έφαγε πολλά updates, γιατί είχε γίνει και το σκάνδαλο γενικότερα με τα AirTag. Λίγο πολύ το γνωρίζεις. Αν δεν το γνωρίζεις, πες μου στα σχόλια να σου το πω αν θες να το κάνουμε βίντεο. Και ουσιαστικά λύνεται το πρόβλημά σου. Έχεις AirTag, το κουμπώνεις, τελειώνεις. Τώρα, θέλετε να το κάνω ένα setup από την αρχή να το δείτε και πώς σετάρετε? Να κάνουμε ένα updated setup. Πώς ουσιαστικά πρώτα απ' όλα θες να πουλήσεις ένα AirTag και θες ουσιαστικά να το διαγράψεις. Το AirTag λοιπόν χρειάζεται reset για να μπορέσουμε να το επανασετάρουμε ουσιαστικά στο Apple ID. Θέλουμε να το μηδενίσουμε ή θέλουμε να το πουλήσουμε ή θέλουμε να το οτιδήποτε. Οπότε τι κάνεις? Όπως είπα, το στρίβεις πρώτα απ' όλα να το ανοίξεις. Μόλις το ανοίξεις, η μπαταρία είναι μέσα. Οπότε, ακούστε λίγο προσεκτικά τους ήχους που θα κάνει το AirTag όταν βγάζω την μπαταρία. Χρειάζεται να βγάλω και να βάλω την μπαταρία 4 φορές. Θα κάνει στην αρχή έναν ήχο μοναδικό. Blink, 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 blink. Μετά θα κάνει ένα διαφορετικό ήχο. Αυτό σημαίνει ότι το AirTag έχει μηδενίσει. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε μαζί. Βγάζω την μπαταρία. Βάζω μπαταρία. Μία φορά. 2 φορές. 3. Τώρα έκανα ένα διαφορετικό ήχο. Αυτό σημαίνει ότι το AirTag έχει μηδενίσει. Οπότε τώρα εγώ αν πάω στο Find My και πατήσω προσθήκη AirTag, βλέπετε ότι κατευθείαν τώρα το σετάρει. Πατάμε σύνδεση. Εδώ μας λέει τι θέλουμε να το έχουμε. Ας πούμε ομπρέλα μπουφάν τσάντα. Θα το έχουμε ψακίδιο τσάντα. Ψακίδιο. Συνέχεια. Εδώ λέει το AirTag είναι σχετισμένο με το Apple ID τάδε. Το AirTag προορίζεται αποκλειστικά για την ανίχνευση αντικειμένων που ανήκουν σε εσάς. Σε μένα δηλαδή. Το AirTag είναι σχεδιασμένο ώστε να εντοπίζεται από θύματα και να δίνει τη δυνατότητα στις αρχές και τις υποβολές του μήνων να ζητούν ταυτοποιημένες πληροφορίες σχετικά με τον ιδιοκτήτη. Αποδοχή και κάνει σύνδεση. Συνδέθηκε. Οπότε τώρα πατάς προβολή σε έβρεση και πλέον υπάρχει σακίδιο Γιώργος. Εδώ πέρα μπορείς να αλλάξεις φυσικά την ονομασία του AirTag, να πατήσεις με την ονομασία και εδώ μπορείς να αλλάξεις σακίδιο και αν πατήσεις το σακίδιο μπορείς να αλλάξεις και εικονάκι, να βάλεις ό,τι θέλεις. Εδώ πέρα πατάς τέλος και τώρα φυσικά αν πατήσεις κάνει και αναπαραγωγή ήχου. Μπορείς να πατήσεις έβρεση και σου βγάζει φυσικά την έβρεση και σου λέει ότι είναι εδώ το AirTag. Αν το πάω λίγο πιο μακριά και πατήσω πάλι. Σου λέει ότι είναι εδώ. Κάτι άλλο πάρα πολύ χρήσιμο που χρειάζεται να ξέρετε για το AirTag είναι ότι αν βρείτε ένα AirTag κάποιου άλλου χρήστη, τώρα εγώ το απενεργοποίησα για να σας κάνω ακριβώς το πείραμα να δείτε, εάν το πάτε το AirTag στο NFC επάνω, που είναι εδώ πέρα πάνω το NFC του iPhone, σας βγάζει ότι ετικέτα NFC στο ότοπο. Αν το πατήσεις, σου ανοίγει τη σελίδα σχετικά με αυτό το AirTag. Σου λέει το σηριακό και σου λέει ότι ο σηριακός αριθμός είναι κατοχυρωμένος στον ιδιοκτήτη αυτού του AirTag. Αν το AirTag δεν είναι οικείο δικό σας δηλαδή, μάθετε πώς θα απενεργοποιήσετε ή θα διακόψετε την κοινοποίηση της τοποθεσίας του ή οδηγίες για απενεργοποίηση. Και τσεκάρετε τώρα να δείτε. Σου λέει ότι πιέστε προς τα κάτω και περιστρέψτε αριστερόστροφα στο πίσω μέρος του AirTag, απομακρύνετε το κάλυμα και αφαιρέστε το καπάκι και την μπαταρία. Ουσιαστικά σου λέει να αφαιρέσει την μπαταρία για να σταματήσει να δουλεύει το AirTag και να κοινοποιεί την τοποθεσία σου. Αφού αφαιρέσει την μπαταρία, η τοποθεσία του AirTag δεν θα είναι πλέον ορατή στον ιδιοκτήτη του. Πολύ χρήσιμο. Αποθήκευση σηριακού αριθμού.
και μπορείς να πας στις τοπικές αρχές για να το αναφέρεις ότι ήταν ένα AirTag μέσα στην τσάντα σου. Τώρα, ουσιαστικά σου λέει να κάνεις αυτό το πράγμα. Οπότε πλέον δεν κοινοποιείται η τοποθεσία σου στο AirTag. Οπότε αν βρεις ένα AirTag μέσα στην τσάντα σου, προφανώς κάποιος θέλει να σε κλέψει. Οπότε θα έχεις στο μυαλό σου πλέον ότι έτσι απενεργοποιείται το AirTag. Πάμε τώρα πίσω. Βάζω πάλι την μπαταρία μέσα. Μπαταρία. Αυτό ενεργοποιήθηκε. Τόσο βολικό, τόσο απλό, πλέον σου λύθηκαν όλες οι απορίες. Αν έχεις κι άλλες φυσικά ή αν κάτι παρέλειψα, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ να κάνουμε μια πολύ όμορφη συζήτηση. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Δεν ξεχνάς να πάτε σε κάρτα στην περιγραφή όλα τα link όσα χρειάζεσαι φυσικά για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone αλλά και όχι μόνο. Instagram, dimidjo.gr αλλά και Scrooge φυσικά που έχει και πάρα πολλά προϊόντα τα οποία προτείνω για iPhone χρήστες αλλά και όχι μόνο. Φυσικά δεν ξεχνάς να κάνεις subscribe, να πατήσεις το κουμπί του like και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.